Άσε καλέ, μην τρως. Θα κόψει την όρεξή σου, θα φάμε σε λίγο. Μου σπάσει τη μύτη. Τέλος πάντων. Για πες. Τι άλλα σου είπε ο γιατρός? Μου είπε να προσέχω, να μην τρομάζω και κάνω απότομες συσπάσεις. Γιατί να τρομάζεις? Υπάρχει λόγος να τρομάζεις? Παναγία μου! Τι έγινε, μας πιάσανε? Γεννάω! Ποιο να πρώτο κοιτάξω? Ακίνητη, σας την άναψα. Μπαμπά, σύνελθε. Τι είναι αυτά? Δεν θα μου φάει εμένα ο μαφιόζος τη γυναίκα. Όχι βέβαια, δεν θα σου τη φάει. Ποιος ταλός? Ποια γυναίκα? Είναι σε παραλήρημα, μην τον παίρνεις της μετρητής. Τρέχα να δεις την ετοιμόγενη. Έλα, Τζακ. Ψυχραιμία. Δώσε μου την καραμπινούλα. Μη φοβάσαι, δεν θα σε πειράξει κανείς. Έλα. Έτσι, μπράβο.